Σήμερα, Παγκόσμια ημέρα για τα παιδιά με ειδικές ανάγκες, για τα αμαία, και μόνο το κουκουέ έχει βγει από σχολείο σε σχολείο, από γονιό σε γονιό, από δάσκαλο σε δάσκαλο, από άνθρωπο που νοιάζεται, ακόμα και αν ο ίδιος δεν έχει παιδί ή κάποιος στο σπίτι του με ειδικές ανάγκες, να παλέψει εναντίον του συστήματος που θέλει τη μέρα ωραία για γιορτή, για να βγάλεις σπουδαίους λόγους, να πεις ότι όλα πηγαίνουν καλά και να είσαι εσύ εδώ, όπως είμαστε εμείς εδώ το κουκουέ, στο σχολείο, το πρώτο, το πρωτοποριακό που έφτιαξε η εκπληκτικής αξίας κατακόκκινη ψυχή της Ρόζα Συμβριώτη το 1937, και να βρίσκεις υποδομές και ελλείψεις περασμένων δεκαετιών, γιατί για εδώ δεν περίσσεψε, όπως και για πάρα πολλά άλλα σχολεία, η αντίληψη ότι είναι πρώτα οι ανάγκες των αναπήρων και μετά οι ανάγκες του κεφαλαίου. Σκεφτείτε ότι ζούμε και είμαστε σε μια χώρα όπου τα παιδιά, ενώ θα μπορούσαν με ειδική εκπαίδευση να φτάσουν μέχρι και το πανεπιστήμιο, όπως συνέβαινε, γιατί έχει συμβεί, παιδί χωρίς ακοή και χωρίς όραση να καταφέρει να γίνει καθηγητής πανεπιστημίου. Αλλά αυτά ήταν του σοσιαλιστικού παραδείσου. Σήμερα εδώ, στον καπιταλιστικό παράδεισο, έχουμε λιγότερα σχολεία από ό,τι χρειαζόμαστε στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, για παράδειγμα, για τα παιδιά με ειδικές ανάγκες, και έχουμε πολύ λιγότερα δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Μέλλον δεν υπάρχει, οι άνθρωποι που δουλεύουν σε αυτά τα σχολεία απολύονται ή λείπουν. Για παράδειγμα εδώ, στην Κεσαριανή, την ιστορική Κεσαριανή, του ιστορικού σχολείου που ίδρυσε η Βριώτη, εδώ δεν λειτουργεί φέτος το ολοήμερο σχολείο, για τον απλούστατο λόγο ότι δεν έχουν διοριστεί οι τρεις καθηγητές, καθηγητρίες του λείπουν. Απλά πράγματα τα οποία δεν τα λύνει καμία αυτοανακήρυξη της μέρας σε μεγάλο έργο των κυβερνών, των προηγούμενων, και ελπίζουμε όχι των επόμενων.